Πιστεύεις ότι το κλασικό μοντέλο εργασίας 9-5 είναι το χρυσό εισιτήριο για να αποκτήσει οικονομική ανεξαρτησία? Αν ναι, σκέψου το ξανά. Στη δουλειά σου, όσες επιπλέον ώρες και αν δώσεις, υπάρχει ένα ανώτατο όριο στα κέρδη σου. Ανταλλάσσεις χρόνο με χρήματα, αλλά ο χρόνος είναι συγκεκριμένος και τελειώνει γρήγορα. Πάμε να δούμε λοιπόν μερικά μειονεκτήματα. Η αγορά περνάει κρίση, τα κέρδη της εταιρείας που δουλεύεις μειώνονται και μάντεψε ποιος μένει στα κρύα του λουτρού. Εσύ. Γιατί? Επειδή δεν κρατάς τα ενία της επιχείρησης, αλλά κάποιος άλλος. Στα επιχειρηματικά εγχειρήματα εσύ ορίζεις την κατεύθυνση και το μέγεθος των κινήσεών σου. Σε ένα εργασιακό μοντέλο 9-5 χτίζεις το όνειρο κάποιου άλλου. Αναπτύσσεις τα περιουσιακά στοιχεία κάποιου άλλου. Οι επιχειρηματίες από την άλλη βάζουν τούβλα στην πλάτη σου καθημερινά για να χτίσουν τη δική τους αυτοκρατορία. Επόμενο, έλλειψη επεκτασιμότητας. Παίρνεις μια προαγωγή, μια μικρή αύξηση του μισθού και νιώθεις εκστασιασμένος. Οι επιχειρηματίες από την άλλη πλευρά